Σε αυτό το σύντομο εκπαιδευτικό βίντεο θα καθοδηγήσουμε τους εμπόρους πώς να δημιουργούν και να διαχειρίζονται δώρα χρησιμοποιώντας το back office του OGI Gifts. Παρακαλούμε σημειώστε ότι για να μπορέσετε να δημιουργήσετε και να επεξεργαστείτε δώρα πρέπει να είστε επαληθευμένος χρήστης, verified. Η επαλήθευση ολοκληρώνεται κάνοντας κλικ στο σύνδεσμο που λάβατε στο email επιβεβαίωσης εγγραφής σας. Για να συνδεθείτε στο back office σας πηγαίνετε στο ogigifts.com/login. Εδώ εισάγετε τα στοιχεία που δημιουργήσατε κατά την αρχική διαδικασία εγγραφής. Μετά την επιτυχή σύνδεση, το back office σας θα πρέπει να μοιάζει με αυτή την οθόνη. Παρακαλώ βεβαιωθείτε ότι η τρέχουσα κατάστασή σας είναι verified όπως φαίνεται εδώ. Στη συνέχεια ελέγξτε τα στοιχεία σας για τυχόν λάθη και κάντε τις απαραίτητες τροποποιήσεις κάνοντας κλικ στο εικονίδιο με το μολυβάκι κάτω από τη φωτογραφία του προφίλ σας. Για να δημιουργήσετε το πρώτο σας δώρο κάντε κλικ στο κουμπί Gifts που βρίσκεται στο αριστερό σας μενού. Στο επόμενο παράθυρο κάντε κλικ στο κουμπί Create Gifts όπως δείχνουμε εδώ. Ξεκινήστε κάνοντας κλικ στο Set Logo και επιλέξτε την εικόνα που αντιπροσωπεύει το δώρο για το οποίο δημιουργείτε την περιγραφή. Στη συνέχεια εισάγετε τις λεπτομέρειες του δώρου όπως φαίνεται εδώ. Τέλος επιλέξτε όλες τις σχετικές κατηγορίες που ανήκει το δώρο. Πριν το τέλος κάντε ένα τελευταίο έλεγχο και στη συνέχεια κάντε κλικ στο κουμπί Create Gift όπως φαίνεται εδώ. Συγχαρητήρια, έχετε δημιουργήσει επιτυχώς το πρώτο σας δώρο. Παρακαλούμε λάβετε υπόψη σας ότι όλα τα δώρα σας θα έχουν αρχικά την κατάσταση inactive που σημαίνει ότι δεν θα εμφανίζονται στα αποτελέσματα αναζήτησης στην εφαρμογή της OGI Gifts. Θα έχετε τη δυνατότητα να τα ενεργοποιήσετε μόλις ο λογαριασμός σας έχει εγκριθεί για ενεργοποίηση. Όταν είστε βέβαιοι ότι όλες οι πληροφορίες της επιχείρησης σας είναι ακριβείς και έχετε δημιουργήσει όλα τα δώρα που επιθυμείτε, πηγαίνετε στην αρχική σελίδα του back office σας και κάντε κλικ στο κουμπί Apply for Activation. Η αίτησή σας θα επεξεργαστεί συνήθως από το franchisee που είναι υπεύθυνος για την περιοχή σας εντός 24 ωρών. Αν όλες οι λεπτομέρειες είναι σωστές, ο λογαριασμός σας θα ενεργοποιηθεί. Ας μιλήσουμε τώρα για τη διαχείριση δώρων. Μετά την ενεργοποίηση, το current status θα αλλάξει σε active όπως φαίνεται εδώ, δίνοντάς σας τη δυνατότητα να αλλάξετε το status των δώρων σας. Παρατηρήστε ότι το κουμπί δίπλα από τα δώρα σας έχει αλλάξει και μπορείτε να κλικάρετε επάνω του. Για να ενεργοποιήσετε τα δώρα σας, το οποίο σημαίνει ότι θα φαίνονται στα αποτέλεσμα της εφαρμογής, απλά κάντε κλικ στο κουμπί όπως φαίνεται εδώ. Μόλις ενεργοποιηθούν τα δώρα, το κουμπί γίνεται πράσινο για να δείξει την ενεργή κατάσταση του δώρου και θα λάβετε ένα μήνυμα επιβεβαίωσης που σας ενημερώνει για την επιτυχή ενεργοποίηση, όπως φαίνεται εδώ. Σημειώστε ότι αυτό το κουμπί λειτουργεί ως διακόπτης, δηλαδή μπορείτε να απενεργοποιήσετε οποιαδήποτε δώρα κάνοντας κλικ στο κουμπί ξανά. Εδώ ολοκληρώθηκε το σύντομο εκπαιδευτικό μας βίντεο για τη δημιουργία και διαχείριση δώρων χρησιμοποιώντας το OGI Gifts. Ελπίζουμε να το βρήκατε χρήσιμο και σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας.